όλο αυτό το παιχνίδι που όχι μόνο για την Ήπειρο, γίνεται για όλη την Ελλάδα και για όλα αυτά τα κοιτάσματα που είναι να βρεθούν. Φέρατε φασίστες εδώ μέσα! Όλα τα κατάματα δουλεύουνε μαζί! Μαζί, TV, νεονάζι! Όλα τα κατάματα δουλεύουνε μαζί! Με τους μετανάστες είμαστε μαζί! Επαναπρόθεση σε μπάτσους και ναζί! Με τους μετανάστες είμαστε μαζί! Επαναπρόθεση σε μπάτσους και ναζί! Φασίστες, κουφάρες, έρχονται κρεμάλες! Φασίστες, κουφάρες, έρχονται κρεμάλες! Λοιπόν, είδατε πριν τι έγινε, όσοι τουλάχιστον παρακολουθήσατε. Βλέπετε από πίσω μου το σκηνικό. Βλέπετε εμένα. Δεχθήκαμε μια επίθεση, δεν ξέρω κατά πόσοι το είδατε. Δεχθήκαμε μια επίθεση στη διάρκεια του δελτίου, στη διάρκεια της κουβέντας μας με τον υποψήφιο βουλευτή των Ανεξάρτητων Ελλήνων, τον κύριο Αρισταμπουλή. Δεχθήκαμε μια επίθεση από κάποιους νεαρούς με κουκούλες κλπ. Δεχτήκαμε μια επίθεση με αυγά, γιαούρτια κλπ. Γιατί, λέει, δώσαμε το λόγο την προηγούμενη Πέμπτη στην εκπομπή Ελευκό στον εκπρόσωπο της Χρυσής Αυγής. Αυτό άκουσα τουλάχιστον από έναν εξ όσων εισέβαλαν στο στούντιο την ώρα του ζωντανού μας δελτίου.